Το όνομα μου είναι Θωμάς Αυγουστάκης. Είναι με 84 χρονό. Γεννήθηκα στη Ρόδος, στην Ίστριο, το χωριό Ίστριος, το 1937. Ο πατέρας μου ήταν ο Βασίλης Αυγουστάκης και η μάνα μου ήταν ο Τσαμπίκα Αυγουστάκης. Έχω 9 αδέρφια, εγώ είμαι ο πέμπτος μέσα στην οικογένεια. Έχω 4 αδερφάδες και 5 αγόρια. Θυμούμαι που πηγαίναμε σχολείο, μετά που γυρίσαμε, παίζαμε games και αυτό ήταν το αυτό που θυμούμαι. Αλλά στην αριθμητική και στη χημεία ήμουν ο πρώτος. Αλλά στα άλλα έφευγα από το σχολείο, από το σχολείο και πήγαινα και έφευγα φίλους και παίζαμε και έτσι δεν διάβαζα. Επειδή είμαστε μεγάλη οικογένεια, ο πατέρας μου ήθελε να έρθω εδώ στην Αυστραλία για να βοηθήσω στον πατέρα μου, επειδή είχαμε 4 αδερφάδες, για να τις παντρέψουμε και να βοηθήσω στον γέρο μου. Ήμουνα στα χωράφια, ζευγάριζα. Είχαμε ζώα και είχαμε τα λέτρη και εγώ να με τη γη. Και σπαίναμε σιτάρι, κριθάρι, όλα. Είχαμε κατσίκια, αγελάδες. Ναι, έκανε η μητέρα μου κάμποσα ματηριά. Είχαμε 2 αγελάδες και έβγαζε γάλα και έκανε το τυρί. Εγώ έφυγα το 1955. Ήμουνα 18 χρονών όταν ήρθα εδώ πέρα στην Αυστραλία. Με το σκάγκο. Ένα πλοίο γαλλικό ήταν, κάπου ήταν αυτό και ήταν 2.000 αυτοί που ήταν μέσα στο πλοίο, οι 1.500 ήταν Έλληνες και όλοι μικροί. Μικροί αυτό. Και ερχόμαστε στην Αυστραλία. Το ταξίδι στην αρχή ήταν καλά, αλλά όταν φτάξαμε στο Φρίμαντ, πριν να φτάξουμε, είχε φουρτούνε και μας έπιασε η θάλασσα. Έμαθα στην αρχή επί 2-3 εβδομάδες στο σχολείο, αλλά οι περισσότεροι γελούσαν. Πειράζα τα κορίτσια αυτά, λέω αυτό θα κάνουμε, και έτσι δεν πήγα. Αλλά μετά πήγα στο καλάμι, διότι όταν ήρθα εδώ πέρα, είμαι στο μόλο με Έλληνες και μιλούσαμε τη γλώσσα μας. Όταν μιλάς τη γλώσσα σου, δεν μαθαίνεις. Και πρόβλημα περισσότεροι ερχόταν και βρίσκανε κοπέλες και μαθαίνα τη γλώσσα με τις κοπέλες που γίνανε. Εγώ δεν είχα αυτό, διότι ήθελα να στείλω λεφτά στους γονείς μου. Και έτσι δεν βγαίναμε αυτό. Το μόνο μετά πήγα στο καλάμι και είχε τους ποσάδες που τον αυσαλέτσι και έμαθα μερικά από εκείνα τα αυτά. Έκοψα καλάμι στο Innisfail επί 5 χρόνια αυτό και τα περισσότερα λεφτά τα έστειλα στον πατέρα μου, στους γονείς μου. Αυτό. Για να βοηθήσω τους γονείς μου. Οι περισσότεροι ήταν Έλληνες φαρμαδόροι, αλλά είχε και Ιταλούς. Πολύ δύσκολη στην αρχή. Ήμουν 18 χρονών, 19 χρονών, όταν πήγα στο καλάμι και την πρώτη μέρα βράγιασα και πήγα να πλαγιάσω. Το πρωί δεν μπορούσα να σηκωθώ και πέσα δίπλα για να βάλω τα χέρια μου κάτω για να σηκωθώ. Ερχόμουν κάτω και πήγα να δουλειάσω στο πίτα στο γάλα. 6 μήνες ήμουν στο καλάμι. 5 μήνες και 6-7 μήνες του πίτα στο γάλα. Εδώ δούλευα εκεί πέρα. Το γάλα είναι το πιο εύκολο.
είχαμε μάθει τη δουλειά και όταν μάθεις τη δουλειά είναι πιο καλύτερα. Ναι, με τον Γιάννη τον Παπαμανώλη όταν ήρθα εδώ πέρα, γνώρισα τον Γιάννη τον Παπαμανώλη εκεί πέρα που ήταν στα Γάλατα και πήγα και εγώ και γνωριστήκαμε εκεί πέρα. Αυτό, και μετά γινήκαμε φίλοι. Τον εσεβόμουν. Τον εσεβόμουν σαν πατέρα μου. Το 36 άτομα, οι 27 ήταν Έλληνες. Επειδή έκαναμε τη δουλειά καλά, ο Μπόσης έθελε τους Έλληνες πιο καλύτερα. Αυτό διότι βγάλαμε πιο πολύ δουλειά. Μετά έπιασα στα cow rooms, όταν γύρισα από το καλάμι, έπιασα στα cow rooms, στα build cow rooms. Και σιγά σιγά έμαθα τη δουλειά και γενικά εγώ build στα cow rooms. Το όνομα τη γυναίκα μου είναι Σαβαστή. Ήρθε από τον Άγιο Ισίδωρο και την γνώρισα εδώ πέρα στην Αυστραλία. Όταν γύρισα από το καλάμι, βλέπουμε το θείο της, είμαστε φίλοι και πήγα να δω το θείο της, να πάω να πιω καφέ και εκεί γνώρισα τη γυναίκα μου και μ' άρεσε, χτύπησε καρδιά μου και από τότε τη συμπάθησα και σε δύο μήνες επαντρευτήκαμε. Επαντρευτήκαμε εδώ στον Άγιο Γιώργη το 1960. Ο πάτερ Γρηγόρης ήταν εδώ, ναι. Έχω δύο κόρες και ένα γιο. Τσαμπίκα και Στέλλα και Βασίλης. Έχω δύο αγγόνια και τέσσερα δυσάγκωνα. Δύο κορίτσια και δύο αγόρια. Έρχονται και με βλέπουν και πηγαίνουν πολλές φορές και εγώ τα βλέπω και είμαι happy. Η ζωή, όταν βλέπω τα αγγόνια μου, παίρνω μεγάλη χαρά. Μου δίνουν ζωή. Έμεινα στο East Brisbane, στο Geelong Street, για 9 χρόνια και μετά επειδή τα παιδιά μου μεγαλώσανε και θέλανε να έρθουν στο ελληνικό σχολείο και στο κατηχητικό, εγώ αγόρασα σπίτι εδώ πέρα και για να είναι πιο κοντά στην εκκλησία και στο σχολείο το ελληνικό. Μένω στο Hamster Rock, στο Χακεχείο. Οδηγάω ακόμα, μου αρέσει το οδηγήμα με τους σιδερίτες. Έκαναμε το χριστουγεννιάτικο πάρι και έρχονταν όλα τα παιδιά και ήταν, όταν έβλεπες όλα τα παιδιά και έρχονταν και παίρναμε τα δώρα στα παιδιά, ήταν μια χαρά. Ο Γιάννης Παπαμανώλης ήταν αυτός που έκανε το, πώς το λένε, το σύλλογο, το σιδερίτικο. Αυτός ήταν ο πρώτος που έκανε αυτό. Μαζευτήκανε όλοι και μετά το ανάλαβαν οι γυναίκες. Γυναίκες αυτό, περίπου 4-5 χρόνια και μετά ανάλαβαμε εμείς. Εμείς αρχίνεξε το 65, 64-65, αναλάβαν οι άντρες και εγώ ήμουν μέσα, πάντα ήμουν μέσα. Έκανα περίπου 12-13 χρόνια μέσα στο σύλλογο. Πηγαίναμε στα σπίτια μας. Όσοι είχαν σπίτια εκεί, το μεγάλα, πηγαίνανε εκεί πέρα και χορεύανε, τραγουδούσανε. Και όλες οι γυναίκες, όταν πηγαίναν εκεί πέρα, έφερναν από ένα γλυκό κάθε μια. Πηγαίναμε στον τάδοπα εκεί πέρα και ερχόταν τα παιδιά και τους μοιράζαμε δώρα. Και τόσο δίναμε γλυκά, τόσο δίναμε πιατά και όλοι περνούσαμε ωραία. Ο Σάντα Κλος
ήταν ο Γιάννης ο Παπαμανόλης, μετά ήταν ο Μανόλης ο Πατηδής. Αυτός ήταν αυτό. Και ήταν και ζέστη και έτρεχαν οι υδρότες που πάνω του. Αυτό. Αλλά περνούσαμε καλά. Είμαστε σαν αδέρφια όλοι. Είμαστε αγαπημένοι. Αυτό. Το μόνο που δεν ξεχνάω όταν ήρθα στην Αυστραλία, που πήγα στο Καλάμι και κατέβηκα, κάποιος μου είπε να, πάνω στο Νόρτ, δουλεύαμε στο Καλάμι και με βάλαν και πήρα motorbike. Και όταν ήρθα το 57 κάτω στο Brisbane, έπαθα έξιτον και έκατσα 6 μήνες έξω από δουλειά, έκατσα στο νοσοκομείο 3 εβδομάδες και μετά πήγα και με πήρε ο αξάδελφος μου ο Βασίλης, ο Θεός συγχωρέσει το, και με πήρε στο σπίτι του και εμένα. Και έτρωα, μετάιζε, με πόντιζε δωρεά. Ήταν τόσο πολύ καλός άνθρωπος που δεν θα τον ξεχάσω.